θαλάσσιο πέρασμα, άλλος δρόμος και αναγκαστικά όλα τα καράβια κάνουν αυτή την διαδρομή. Μετά το κέντρο του διπλοκιονίου βλέπουμε κτίρια τα οποία και αυτά ανήκουν στον 19ο αιώνα. Σήμερα έχουν ανακοινιστεί, μερικά λειτουργούν ως ξενοδοχεία, μερικά ως σχολεία, όπως το πρώτο κτίριο είναι το δεύτερο Four Seasons ξενοδοχείο, βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη. Αυτό εγκαινιάστηκε πέρσι, ενώ το πρώτο ξενοδοχείο Four Seasons βρίσκεται πίσω από την Αγία Σοφία, στην περιοχή εκεί της Αγίας Σοφίας. Μετά το Four Seasons, πάλι ένα ανακοινισμένο κτίριο, το οποίο ήταν αυτά τα υπουργεία της Τωρινο-Οθωμανικής εποχής, το λειτουργείο και πλησιάζουμε στο δεύτερο μεγάλο παλάτι των Οθωμανών. Αυτό είναι το Τσιραγάν Παλάς, το οποίο χτίστηκε τον 19ο αιώνα, αμέσως μετά το παλάτι Ντολμά-Μπαχτσέ. Οι Σουλτάνοι αυτό το παλάτι το χρησιμοποιούσαν ως μέρος αναψυχής. Έρχονταν εδώ Σουλτάνους να ξεκουράζεται, ο καημένος κουραζόταν πολύ. Το πρώτο παλάτι δεν είχε καλή μοίρα, πέρασε μια τεράστια πυρκαγιά, ήταν μνημόμετρα καρβουνιασμένα μάρμαρά του, ενώ μετά την ίδρυση της δημοκρατίας για αυτά τα παλάτια πλέον δεν λειτουργούσαν και πολύ αργότερα μια αλυσίδα ξενοδοχείων τα γεμίστηκε, το αγόρασε, το ανακαίνισε και σήμερα λειτουργεί ως πιο λουξ ξενοδοχείο όλης της χώρας. Άρα οι ξένοι που έρχονται στην Κωνσταντινούπολη και ανοιχτερεύουν εδώ στο παλάτι Τσιραγάν και Μνήσι. Δίπλα ακριβώς είναι η νέα πτέρυγα. Εδώ το φτηνότερο δωμάτιο που έχει θέα την πίσω πλευρά, την αυλή, είναι 630 ευρώ τη βραδιά για ένα δίκλινο, για ένα ζευγάρι, χωρίς το πρωινό. Αν θέλει να διανυκτερεύσει εδώ ένα ζευγάρι, πρέπει να πληρώσει τα 630 ευρώ συν 35 ευρώ το άτομο για πρωινό, χωρίς τα κινητορήματα. Ενώ στο παλιό τμήμα του παλατιού, εκεί ήταν τα υπνοδωμάτια των Σουλτάνων, τα οποία σήμερα νοικιάζονται ως βασιλικές σουίτες και η πιο φτηνή σουίτα η βραδιά κάνει 8.000 ευρώ, αλλά εκεί το πρωινό το σερβίρουν δωρεάν.